Πάμε να αλλάξουμε λίγο θέμα, να πάμε μπάσκετ. Έχουμε τον διευθυντή της Ακαδημίας Καλαθόσφαιρας NBA BC Λευκωσίας, τον Μάριο τον Αναξαγόρου, στην τηλεφωνική μας γραμμή. Η Ακαδημία διοργανώνει αύριο Σάββατο ένα πολύ ενδιαφέρον τουρνουά, Family Fun Day λέγεται, και θα μας τα πει καλύτερα ο αγαπητός ο Μάριος Αναξαγόρου. Καλό απόγευμα, Μάριε. Καλό μεσημέρι, καλό απόγευμα σε όλους. Απλά δεν πρόλαβα να σε ενημερώσω ότι λόγω της υπερβολικής ζέστης η αυριανή εκδήλωση δεν θα πραγματοποιηθεί. Δεν θα πραγματοποιηθεί τελικά. Ναι, λόγω της υπερβολικής ζέστης, γιατί είχαμε αρκετά μηνύματα και από γονείς και φίλους που θα έρχονταν και είπαμε για το καλύτερο όλων να την αναβάλουμε για τον ερχόμενο Σεπτέμβριο. Και καλά θα κάνετε. Άμα υπάρχει τόση ζέστη, είναι καλύτερα για τα παιδιά και μπράβο σας. Για όλους. Σκέφτεστε αυτά τα νεαρά παιδιά. Ναι, για όλους, ναι. Γιατί ναι. Πώς να το πω, στο Family Fun Day θα έρχοντουσαν όλες οι ηλικίες, από 6 χρόνων μέχρι 99. Είχαμε ανοιχτό, δεν είναι μόνο για τους μικρούς φίλους. Θέλεις να πεις ότι υπάρχει κόσμος άνθρωπος 99 χρονών που αγωνίζεται, που μπορεί να παίξει μπάσκετ? Υπάρχουν, στην Κύπρο δεν νομίζω, αλλά υπάρχουν. Στο εξωτερικό βλέπω αρκετά βίντεο viral που πάνε και αγωνίζονται. Έχει ειδικό, αν δεν κάνω λάθος, το βλέπω τελευταίος, όλοι πρέπει να ήταν πάνω από 80-85 και πέσαν διπλό παιχνίδι. Εντάξει, μην φανταστείς κάτι το ιδιαίτερο. Απλά φορούσαν και τις στολές τους, παίρναν στο γήπεδο, πάσες, φάουλ, γέλια, χαβαλέ και περνούσαν ωραία. Μπράβο. Λοιπόν, αυτό θα πει κουλτούρα, έτσι. Σίγουρα. Μπασκετική κουλτούρα. Και όχι μόνο. Ναι. Και εμείς θέλουμε να το αλλάξουμε το στο χέρι σας είναι. Προσπαθούμε με διάφορους τρόπους. Εντάξει, μιας και εγώ στην τηλεφωνική γραμμή, πες μας έτσι 2-3 δράσεις που κάνει η Ακαδημία του NBA. Εμείς κατά τη διάρκεια του χρόνου κάνουμε επιμορφωτικά σεμινάρια. Ξεκινούμε συνήθως με το σεμινάριο, μάλλον επιμορφωτικό σεμινάριο της διαιτησίας. Σε αυτή τη στιγμή είμαστε να κάνουμε το 7ο. Κατά σειρά, εκτός από το χρονικό διάστημα του κορονοϊού. Ναι. Ήταν το 1. Τακτά διαστήματα καλούμε ειδικούς στον κάθε τομέα, δηλαδή ορθοπαιδικούς, αθλητικούς ψυχολόγους, που μάλλον θα υπάρχει και η δεύτερη εκδήλωση μέσα στο Σεπτέμβριο θα είναι και αθλητική ψυχολογία. Ναι, πολύ ενδιαφέρον. Ναι, και το θέμα θα είναι η σχέση μεταξύ διαιτητών, προπονητών, φιλάθλων και γονέων. Όταν εννοείς η σχέση, τι περιλαμβάνει? Η σχέση μεταξύ, πρέπει να καλυτερεύσουμε τη σχέση μας μαζί με τους διαιτητές. Οι διαιτητές μαζί με τον κόσμο, το φιλαθλό κόσμο, και ειδικά σε αυτές τις αναπτυξιακές ηλικίες. Ειδικά φέτος είδαμε πολλά πράγματα, χρειάζεται να αναφέρουμε γιατί κάνουμε κακό στόχο. Είδαμε αρκετά και πρέπει ακόμα και από προπονητές και από ομάδες αυτά πρέπει να εξαλείψουν. Επειδή είσαι χρόνια στις Ακαδημίες, γνωρίζεις και βίωσες καταστάσεις πολλές. Ένα θέμα το οποίο έτσι έρχεται σιγά σιγά στην επιφάνεια κάθε χρόνο είναι η επίδραση που μπορεί να έχει ένας γονιός στο παιδί του κατά τη διάρκεια του αγώνα. Και επειδή μιλήσαμε το πολλές φορές και κατηδίαν και με άλλους προπονητές, και είναι κάτι το οποίο είναι παιδεία, δηλαδή πρέπει να μάθει ο γονιός ότι το παιδί του την ώρα του αγώνα δεν μπορεί να επεμβαίνει ο γονιός.
είτε γνωρίζει από το άθλημα, είτε δεν γνωρίζει από το άθλημα. Είναι λογικό ότι το παιδί την ώρα παρασύρεται. Όχι, είναι ανάμεσα στους γονείς και στον προπονητή. Το παιδί. Καταλαβες. Ναι. Και επειδή ο γονιός είναι πιο κοντά, γιατί είναι πιο λογικό, το παιδί είναι ο πατέρας του, είναι η μητέρα του. Να δώσει παραπάνω, πώς το λες, έμφαση προς το γονέα. Ναι. Ενώ πολλές φορές όμως, εάν το μιλήσεις με τους γονείς αυτό το πράγμα, ή ακόμα το καλύτερο είναι το παιδί να μεταφέρει στους γονείς, σταματάτε να διάτε γιατί έχω προπονητή. Και ερχόμαστε στο σημείο να λέμε, τώρα βάλω το λίγο πιο γενικό, ότι ο καθένας να κάνει τη δουλειά του. Εγώ δεν θα παρακάμω ούτε τον υδραυλικό, ούτε τον ηλεκτρολόγο, ούτε τον ψυχίατρο, ούτε τον παθολόγο. Ναι. Πού να μάθουμε, ούτε τον αθλητικό συντάκτη να κάνω, ούτε τη δουλειά σου, κύριε Πολυβή. Ο καθένας, εγώ είμαι προπονητής, να κάνω γύρω που πρέπει να κάνω, να το κάνω. Αν ο γονιός θέλει να επεμβαίνει μέσα στο παιδί του, καλύτερα να τον πιάνει, να τον πάρει σπίτι του, να κάνει και μια δική του ομάδα. Έτυχε μου και είπα το και τούτο. Και το παιδί, έφυγε το παιδί και σταμάτησε. Μετά από 2 μήνες σταμάτησε. Μάλιστα. Εντάξει, είναι έτσι, ξέρεις, είναι ένα πολύπλοκο θέμα, το οποίο πρέπει έτσι κάποτε οι ακαδημίες να το δουν και να μιλήσουν και μαζί με τους... Δεν είναι μόνο οι ακαδημίες, ακόμα και πώς το λες, είναι οι ομάδες που θέλουν, που πρέπει να το δουν. Γιατί ο τεχνικός σύμβουλος ή ο διευθυντής της ακαδημίας τέλος πάντων πρέπει να μεταφέρει. Να το πει αυτό το πράγμα. Ή να κάνει ένα σεμινάριο τέλος πάντων. Ή να καλέσει όλους τους γονείς και να το ενημερώσει το πράγμα. Εμείς κάνουμε το πράγμα για το πράγμα. Και εφόσον καλύτερα να έχουμε γίνεται να επεμβαίνει. Φανταστείτε, να το πω διαφορετικά. Στο σχολείο οι γονείς πάνε ή σε οποιοδήποτε άλλο ή ακόμα και στις εξετάσεις. Γιατί το παιδί την ώρα του αγώνα δίνει εξετάσεις. Στις εξετάσεις οι γονείς είναι παρό. Δεν είναι παρό. Βλέπετε, υπάρχουν μικρά πραγματάκια που μπορούμε να τα αναφέρουμε όλοι. Ας πούμε τούτο. Σαφώς. Τώρα, γύρω από τις ακαδημίες, πώς βλέπεις γίνεται δουλειά, διότι απότερος στόχος είναι μέσα από τις ακαδημίες να βγουν οι παίχτες του μέλλοντος, οι οποίοι θα πλαισιώσουν τις ομάδες, είτε πρώτη κατηγορία είτε δεύτερη κατηγορία. Εντάξει, περισσότεροι θέλουν να αγωνιστούν πρώτη κατηγορία και είναι αυτονόητο, αλλά μπορούν να αγωνιστούν και κατ' επέκταση. Ξέρεις, όλο αυτό έχει αντίκτυπο στην εθνική ομάδα. Και όχι μόνο. 30 χρόνια που ασχολούμαι με προπονητική. Και το μεγαλύτερο θέμα στην αναπτυξιακή ηλικία, αν 6 με 16, πρέπει να εστιαστούμε και να δώσουμε μεγάλη έμφαση στην ανάπτυξη και των καθοσφαιριστών των καθοσφαιριστών. Δηλαδή, να μας ενδιαφέρει όχι το τώρα, να δούμε λίγο παρακάτω. Πώς να το πω διαφορετικά. Η ανέλυξη είναι η σωστή λέξη. Ναι. Και να σου πω, έχω από την ομάδα μας, το NBA, έχουμε 3 αθλητές που αγωνίζονται στην Α κατηγορία. Okay. Σε ομάδα πρώτης κατηγορίας εννοείς? Μάλιστα, και οι 2 ήταν στους τελικούς. Ναι. Κεραυνό. Ναι. Ενώ ο Τσουλούπας. Ο Τσουλούπας, ο Παρίς, ο Χριστοδουλίδης που ήταν στον Κεραυνό και ο Ραφαήλ Παρασκευάς στην ΕΦΑ. Ναι. Ήταν από την πολύ καλή γενιά της εποχής αυτή οι 3 οι καλαθοσφαιριστές που βγήκαν. Ναι, ήταν και στην εθνική. Να σου πω, και με τους γονείς μιλούσαμε. Δηλαδή, διούσαν μου, coach, κάμε εσύ να μας αντιλαμβάνεσαι.
Και να φέρω χαρακτηριστικό, ένα παράδειγμα με το Γιώργο, τον πατέρα του Τσουλούπα, τον Γιώργο, όταν μου είπε, μπήκε σε μια ατομική προπόνηση που του έκανα και τώρα μου έκανα βολές, έβριζα το. Sorry που το λέω, έβριζα, έκανα του μπούλινγκ που λαλούμε, θα το πω έτσι. Και μπήκε μέσα και αγριοκοίταξε με και στο φάση που τελειώσαμε, λέει μου, ας σε ρωτήσω κάτι, θα του ναι, είδες το έργο το Χάσολ, θα του δεν είναι τούτο. Ένα νέο έργο που ευκήγε. Θα του δεν ξέρω ρε φίλε, να το δω. Θέλεις να σου πω λάλη μου, πέ μου λάλη. Τούτο μου κάνεις λάλη μου εσύ τώρα του Πέτρου, γιατί εγώ προετοιμάζω τον Πέτρο, πώς να το πω, αν έχει φασαρία γύρω και τσιριλούν παουρίζουν τύμπανα πράγμα, που βρίζουν τον που έξω κλπ. Να είναι συγκεντρωμένος στη βολή και στο σούτ του. Το ίδιο πράγμα, χωρίς να το δεν είδα εγώ το έργο ή είπε μου το κάποιος. Έκανα το εγώ όταν ήμουν αθλητής εγώ προσωπικά. Ναι. Και είδα το και στο έργο. Και πραγματικά υπάρχει αυτό το πράγμα. Το κάνουν οι προπονητές. Ναι, δηλαδή πώς να κάνουν τον καλαθοσφαιριστή να μην παρασύρεται την ώρα του. Ακριβώς. Και ερχόμαστε στο προηγούμενο που λες εσύ, όταν παρεμβαίνουν που την κερκίδα οποιοσδήποτε, την ώρα που κάνει λέω τώρα, ο Χρήστος ο γιος σου ας πούμε, να πάει να κάνει, λέει, άψα ακούει που τη φωνή απέναντι από την άλλη πλευρά, τον ακούει να λέει, κάμε σιούτ, αντί να κάνει, λέει, που κάνει. Ναι. Θέλω να σου πω ότι πρέπει και ο αθλητής που μόνος του να δουλέψει. Σαφώς. Μα είναι αυτό που λέμε, δηλαδή σε όλα τα αθλήματα, αν δεν βάλει ώρες στο γήπεδο στην προπόνηση, είτε αυτό είναι ποδόσφαιρο, είτε καλαθόσφαιρα, είτε βόλεϊ, είτε χειροσφαίριση, είτε οποιοδήποτε άλλο άθλημα, δεν θα πάει μπροστά. Να φέρω χαρακτηριστικό, παράδειγμα το Διαμαντίδη είναι εγώ. Ναι. Εγώ το γνωρίζω από μωρό που ήταν στο Μηρακλή της Θεσσαλονίκης. Δεν έπαιξε ούτε κάτω το 16, ούτε κάτω το 18, ούτε στην Νέο. Τον είχαν απορρίψει. Όταν είχα μιλήσει εγώ με τον προπονητή του τελευταίου που είχαμε πάνω και είχαμε μια συζήτηση με γύρω Γεραμέα, ναι. Μου λέει, ξέρεις τι ακριβώς έγινε? Λέω, όχι ακριβώς δεν ξέρω, αλλά το είχα. Μου λέει, επειδή εγώ ήμουν ο προπονητής, λέει μου, εκεί που έκαμνε 4 και 6 ώρες προπονήσεις, τις είχε διπλασιάσει ο ίδιος από μόνος του. Μπράβο. Άρα μα γι' αυτόν τον λόγο έφτασε και στο επίπεδο που έφτασε. Ακριβώς. Όπως φαντάζομαι και ο Σουλούκας το ίδιο πράγμα θα έκανε. Δεν ξέρω για τον Σουλούκα. Εγώ ξέρω, αν και ο Ολυμπιακός, εγώ θεωρώ παραδείγματα πολύ πιο μεγάλα από παίκτες που ήταν στον Παναθηναϊκό. Λοιπόν, μιας και έχω στην τηλεφωνική γραμμή, επειδή δεν μας παίρνει η ώρα, πρέπει να ολοκληρώσουμε την εκπομπή. 2 λόγια για τον απόψινον πέπτον και τελευταίο παιχνίδι ανάμεσα σε Παναθηναϊκό και Ολυμπιακό και πώς είδες τη σειρά μέχρι τώρα. Να πω πρώτα κάτι άλλο και ύστερα σου πω για το απόψινό. Έτσι γρήγορα όμως, ναι. Γρήγορα, ναι. Έχω μιλήσει με τον νέο δήμαρχο του Στροβόλου, τον κύριο τον Σταύρο τον Σταυρινίδη, ναι. Και του έβαλα κάποιες σκέψεις για καινούργια πράγματα για τον Δήμο Στροβόλου και θα προσπαθήσουμε να τα υλοποιήσουμε και την επόμενα 5-6 χρόνια. Φαντάζομαι λοιπόν, θα έχουν σχέση με την καλαθόσφαιρα αυτά τα πράγματα. Και όχι μόνο. Ναι. Και όχι μόνο. Γενικά. Ωραία. Αλλά περισσότερο για καλαθόσφαιρα. Τώρα μπαίνουμε για το παιχνίδι του Παναθηναϊκού με τον Ολυμπιακό. Αν και ο Ολυμπιακός σου είπα, εγώ πιστεύω να πιάει ο Παναθηναϊκός, γιατί ο προπονητής του Ολυμπιακού είναι καθαρό το μυαλό του σε ειδικά όταν υπάρχουν δύσκολες καταστάσεις. Αυτό είναι το ένα. Και αποδείχτηκε προχτές στο 2-2. Εκεί που έπρεπε να κάνει κάποιες άλλες αλλαγές, έκαμε κάποια... Εντάξει, παιχνίδι λαθών να μου πεις, αλλά ενώ ο προπονητής που πρέπει να πάρει την ευθύνη. Σαφώς. Για τη στρατηγική μου να ακολουθήσω.
Τώρα απόψε, το άλλο σημείο είναι ότι ο Παναθηναϊκός έχει παραπάνω Ελλήνες ηγέτες και σκόρερ παρά ο Ολυμπιακός. Έχει και τους παίκτες που δηλαδή να μπουν μέσα να βάλουν το καλάθι. Ναι. Ρίξε το και στο... Μα γι' αυτό κατάφερε και ο Παναθηναϊκός που έπιανε το πανευρωπαϊκό. Άρα βλέπεις Παναθηναϊκό φαβορί απόψε. Όχι φαβορί, σίγουρα. Μπορώ να σου βάλω 99,9%. Ωραία. Εδώ θα είμαστε, θα τα πούμε, Μάρι. Λοιπόν, να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Όποτε θέλεις, είμαστε για την καταφόσφαιρα. Γενικά, για την ομάδα μόνο. Να είσαι καλά, Μάρι μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχεις καλύτερα, καλό Σαββατοκύριακο. Επίσης.